Μια που τριγύρω μας ακούγονται διάφορα δυσάρεστα τα περισσότερα, νομίζω ότι εμείς έχουμε υποχρέωση απέναντι στον εαυτό μας να διαβάσουμε μέσα από την καρδιά μας ειδήσεις που έχουν καλό περιεχόμενο, που θα μας δημιουργήσουν θετικά συναισθήματα και αισιόδοξες σκέψεις. Πώς μπορεί να γίνει αυτό? Και βέβαια μπορεί να γίνει αυτό. Καταρχήν θέλω να σας πω ότι σήμερα εδώ κοντά μας έχω την τιμή να φιλοξενώ έναν εξαίρετο επιστήμονα. Θα μου πείτε στην αρχή τι σχέση έχει ένας μηχανολόγος, μηχανικός, δόκτορας στις πολιτικές επιστήμες, με ντοκτορά στις πολιτικές επιστήμες, αλλά ταυτόχρονα ένας δάσκαλος υπερβατικού διαλογισμού. Να, εδώ νομίζω πρέπει να σταθούμε. Κύριε Δημήτρη Γλίκα, καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Χαίρομαι πάρα πολύ που είστε εδώ. Είπαμε λοιπόν μηχανικός, μηχανολόγος με ντοκτορά στις πολιτικές επιστήμες, και αυτή τη στιγμή αυτό που κάνετε εδώ και πάρα πολλά χρόνια είναι να διδάσκετε υπερβατικό διαλογισμό. Τι διαφορά έχει από το διαλογισμό, τι διαφορά έχει από την προσευχή, τι διαφορά έχει από την αυτοσυγκέντρωση? Προτού σας απαντήσω, πρώτα θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την πρόσκλησή σας, που ήταν πάρα πολύ ευγενική και είμαι πάρα πολύ χαρούμενος, και ελπίζω οι ακροατές να έχουν ένα πάρα πολύ ευχάριστο και δημιουργικό απόγευμα. Λοιπόν, όσον αφορά την ερώτησή σας, ο υπερβατικός διαλογισμός διαφέρει στο ότι, γιατί υπάρχουν χιλιάδες διαλογισμοί, στο ότι χρησιμοποιεί κάποιους ήχους, οι οποίοι αυτοί οι ήχοι είναι μοναδικοί για τον καθέναν, και υπάρχει ένας τρόπος για να τους χρησιμοποιεί αυτούς τους ήχους, ο οποίος είναι μοναδικός, και αυτό φαίνεται από τα θετικά αποτελέσματα και από τα ωφέλη που έχει, και τα οποία είναι επιστημονικά αποδεικμένα στο κάθε έναν που το ασκεί. Κύριε Γλίκα, ήδη σε πάρα πολλούς τόπους ανά τον κόσμο ο διαλογισμός αρχίζει και κερδίζει πολύ έδαφος. Έχει μπει μες στο στρατό, έχει μπει στα νοσοκομεία, έχει μπει σε πολλές ομάδες, και μάλιστα ισχυρίζονται όσοι τον υιοθετούν ότι κάνει πολύ καλό στην υγεία. Επιστημονικά πώς τεκμηριώνεται αυτό, έχετε αποδείξεις? Βεβαίως, υπάρχουν, όπως ξεκίνησα να σας λέω, 600 επιστημονικές έρευνες σε 200 ερευνητικά κέντρα και πανεπιστήμια, όπως το Harvard, το Ούκλα, το Στάνφορντ, και δημοσιευμένα σε επιστημονικά περιοδικά. Και αυτοί που έχουν δημοσιεύσει κάποια έρευνα σε ένα επιστημονικό περιοδικό θα ξέρουν ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο να δεχτούν αυτά τα περιοδικά αυτές τις έρευνες, και έχουν επιστήμονες οι οποίοι τις ελέγχουν πρώτα, κάνουν τις προτάσεις τους, τις διορθώσεις τους, μέχρι τελικά να δεχτεί το περιοδικό να δημοσιεύσει αυτή την επιστημονική έρευνα ως έγκυρη. Λοιπόν, αυτές οι επιστημονικές έρευνες μας λένε ότι υπάρχουν ωφέλη σε πάρα πολλές πλευρές της ζωής του ανθρώπου και της υγείας, γιατί γνωρίζουμε ότι το 80 με 90% των ασθενειών οφείλεται στο στρες, και ο υπερβατικός διαλογισμός είναι ένας πάρα πολύ απλός και φυσικός τρόπος που χρησιμοποιεί κάποιος, και έτσι φυσικά το σώμα διαλύει ό,τι υπάρχει ξένο σε αυτόν. Εννοείται τις τοξίνες, εννοείται όλα αυτά που αναποδογυρίζουν το ορμονικό μας και το ταράζουν και δημιουργούν ένα σοκ συνεχώς, με αποτέλεσμα τελικά όλα αυτά να έχουν αντίκτυπο στον εγκέφαλό μας, δηλαδή να δημιουργούνται σκέψεις αρνητικές, μετά συναισθήματα τα οποία μας δημιουργούν μια θλίψη και κάτι περισσότερο αυτό. Ακριβώς. Όταν κάνει κάποιος υπερβατικό διαλογισμό, χρησιμοποιεί έναν ήχο ή μάντρα, και όταν το χρησιμοποιεί με κλειστά τα μάτια, ο νου σιγά σιγά ηρεμεί και πηγαίνει όλο και βαθύτερα και έχει την εμπειρία όλο και πιο λεπτοεπίλεπτων σκέψεων, και φτάνει σε ένα σημείο που έχει την εμπειρία σιγής. Εκείνη τη στιγμή έρχεται και αντιλαμβάνεται ότι αυτό που έχει την εμπειρία είναι ο αυτός του.
Αυτή η εμπειρία του διαλογισμού έχει σαν αποτέλεσμα ο νους μετά, όταν βγαίνει από εκεί, να λειτουργεί με περισσότερη τάξη, με περισσότερη διάβγεια και περισσότερη συνοχή. Η συνοχή είναι πάρα πολύ σημαντική, γιατί όταν λέμε συνοχή είναι σαν να φανταστούμε ότι ο εγκέφαλος λειτουργεί σαν μία ορχήστρα και ο νους με το σώμα είναι συνδεδεμένα. Ο νους διοικεί τη φυσιολογία. Εφόσον ο νους είναι σε συνοχή, τότε έχει τη δυνατότητα να φέρει και την ίδια τη φυσιολογία σε μια ισορροπία στο επίπεδο της βιοχημίας, στην μείωση των ελεύθερων ριζιδίων, που αυτά δημιουργούν και τον καρκίνο, δημιουργούν το στρες, και μετά το στρες οι πρώτες εμπειρίες είναι κάποιες συναισθηματική αστάθεια, και μετά βλέπουμε αυτό εστιάζεται σε κάποιο όργανο του σώματος και παρουσιάζεται κάποια αρρώστια. Σήμερα θέλησα να σας κάνω γνωστό το τι σημαίνει υπερβατικός διαλογισμός και έχω κοντά μου τον κύριο Δημήτρη Γλίκα, ο οποίος είναι μηχανολόγος, μηχανικός με ντοκτορά στις πολιτικές επιστήμες. Το λέω αυτό γιατί δεν είναι απλά ένας θεραπευτής ή ένας δάσκαλος υπερβατικού διαλογισμού, αν και αυτό έχει επιλέξει να κάνει τα χρόνια της ζωής του. Από πάντα θα έλεγα. Κύριε Γλίκα. Το διδάσκω από το 2000. Από το 2000 και πού διδαχτήκατε? Ήμουνα στην Ελβετία για 4,5 μήνες και εκεί έγινα δάσκαλος του υπερβατικού διαλογισμού. Μάλιστα. Και έχετε γνωρίσει και από κοντά, φαντάζομαι, και πολλούς άλλους ανθρώπους οι οποίοι ασχολούνται με αυτό, και σήμερα ενδιαφέρεται ο κόσμος, ιδιαίτερα οι άνθρωποι που έχουν στρες, που αισθάνονται να πιέζονται από τις καταστάσεις γύρω, ενδιαφέρονται να μάθουν τρόπους να διαχειριστούν αυτό το άγχος, έστω και με αυτόν τον τρόπο. Ενδιαφέρονται. Στην Ελλάδα λιγότερο από ό,τι ενδιαφέρονται στο εξωτερικό. Αλλά θα σας πω μερικούς ανθρώπους οι οποίοι ασκούν τον υπερβατικό διαλογισμό από διάφορους τομείς κοινωνικούς τομείς, όπως ο σκηνοθέτης ο Ντέιβιτ Λίντς, ο Μάρτιν Σκορτσέζε. Οι Beatles είχαν πρώτη μάθει τον υπερβατικό διαλογισμό πριν πολλά χρόνια, αλλά και ο αναπληρωτής του Πρωθυπουργού της Αγγλίας, και αυτός ασκεί τον υπερβατικό διαλογισμό, και ο Υπουργός Εξωτερικών της Αγγλίας, οι οποίοι το δηλώνουν οι ίδιοι. Όπως και η Όπρα, μην την ξεχάσουμε. Η Όπρα, η οποία τελευταία έχει μάθει τον υπερβατικό διαλογισμό, γιατί η ίδια έλεγε ότι θέλει να εξερευνήσει περισσότερο αυτό που διέπει τη δημιουργία και να στραφεί περισσότερο μέσα της, και ξεκίνησε να κάνει ένα ρεπορτάζ για μια καινούργια εκπομπή, και έτσι, επειδή θα πήγαινε στο Fairfield της Αϊόβα, που υπάρχει εκεί το πανεπιστήμιο του Μαχαρίση, έμαθε αυτή υπερβατικό διαλογισμό, και μαζί μάθανε και 7 ακόμα άτομα, και μετά έμαθε υπερβατικό διαλογισμό και τα 450 άτομα των επιχειρήσεών της. Μάλιστα. Η Όπρα είναι από τους μεγαλύτερους φιλάνθρωπους του αιώνα μας και από τους πλουσιότερους ανθρώπους, και αυτό σημαίνει, γιατί αυτοί οι άνθρωποι είναι άνθρωποι έξυπνοι και άνθρωποι δημιουργικοί, ότι κάποιο λόγο έχουν αυτό, και για κάποιο λόγο θα έρχονται και ρισκάρουν την προσωπικότητά τους, να λένε ότι εγώ έχω μάθει τον υπερβατικό διαλογισμό και προτείνω και στους άλλους. Αυτό που εγώ προσωπικά θα ήθελα να περάσουμε στον κόσμο είναι ότι η ανάγκη να βρεθούμε λίγο κοντά με τον εαυτό μας λίγη ώρα, που αυτό που είπατε στην αρχή θα βοηθήσει να αδειάσει το μυαλό μας από τις σκέψεις, τις ευθύνες, τις υποχρεώσεις της καθημερινότητας και τα τόσα μπλοκαρίσματα που έχουμε, θα μας βοηθήσει ίσως πιο εύκολα να βρούμε μετά λύσεις σε ό,τι μας βασανίζει. Κάπως έτσι. Βέβαια, γιατί γνωρίζουμε από την εμπειρία μας ότι όταν έχουμε γεμιστεί το βράδυ και είμαστε ξεκούραστοι, όλη η μέρα πάει μια χαρά, χωρίς προβλήματα. Όταν δεν έχουμε κοιμηθεί καλά ή έχουμε ξενυχτήσει, είμαστε κουρασμένοι, όλα μας πάνε ανάποδα. Είναι δηλαδή σημαντικό με ποιο τρόπο λειτουργεί ο νους. Όταν ο νους λειτουργεί σε συνοχή,
αυτόματα οι σκέψεις που έχει είναι θετικές. Γιατί δεν μπορούμε να διατάξουμε το νου σκέψου θετικά. Ο νους ακόμα και όταν το διατάξουμε θα χρησιμοποιήσει 5-6 λεπτά, θα σκέφτεται θετικά και μετά θα ακολουθήσει τον τρόπο που συνήθως λειτουργεί. Εμείς θέλουμε να λειτουργεί αυτόματα ο νους και να έχει θετικές σκέψεις. Και όταν ο νους έχει θετικές σκέψεις δεν υπάρχουν προβλήματα, δεν υπάρχει τίποτα να μην αντιμετωπίζεται και η ζωή κυλάει ευτυχισμένα. Γιατί το να είναι κάποιος ευτυχισμένος είναι πάρα πολύ σημαντικό. Τα εξωτερικά γεγονότα μπορούν να υπάρχουν. Δεν σημαίνει ότι τα μπορούν και πρέπει συνέχεια να μας επηρεάζουν. Εάν σκεφτόμαστε πώς να είμαστε εμείς καλύτερα και πώς θα κάνουμε καλό και στους γύρω μας και πώς θα κάνουμε καλό και στην Ελλάδα, πρέπει να είμαστε ευτυχισμένοι. Πρέπει να είμαστε ευτυχισμένοι. Είναι η μόνη λύση. Και πρέπει ταυτόχρονα όμως να μας δοθεί και ένας τρόπος να το επιτύχουμε αυτό. Δεν είναι αρκετό να λέμε να είμαστε ευτυχισμένοι. Πολλοί άνθρωποι θέλουν αυτό, αλλά δεν το έχουνε. Χρειάζεται και έναν τρόπο, μια νοητική τεχνική που είναι ο υπερβατικός διαλογισμός και που χιλιάδες χρόνια γνωρίζουμε ότι και από την αρχαία Ελλάδα που λέγανε γνώθησε αυτόν και υπήρχαν και κάποιοι τρόποι για να μπορεί κάποιος να έχει αυτή την εμπειρία του εαυτού. Της αυτογνωσίας. Ναι, γιατί η γνώση έρχεται από την εμπειρία. Και εμείς δεν έχουμε την εμπειρία του εαυτού μας, δεν το γνωρίζουμε καν. Και τι δεν γνωρίζουμε? Δεν γνωρίζουμε ότι η ουσία του εαυτού μας είναι ευτυχία. Και βέβαια η ευτυχία ξεκινάει και από την αγάπη που κανείς πλημμυρίζεται εσωτερικά. Αν πραγματικά οι πολιτικοί μας κάνανε λίγο υπερβατικό διαλογισμό, δεν θα αλλάζανε λίγο και τη ζωή τους και τον εαυτό τους, αλλά και τα υπόλοιπα γύρω τους? Τι λέτε? Βέβαια, γιατί όταν κάποιος βρίσκεται σε κρίση, όταν βρίσκεται σε πανικό, τι σημαίνει? Το σπίτι του έχει πάρει φωτιά και δεν βλέπει το περιοσβεστήρα που είναι δίπλα για να το σβήσει. Αυτή τη στιγμή η πολιτική, και όχι μόνο η πολιτική, είναι κάτω από πανικό. Βομβαρδίζονται από ειδήσεις και συναισθήματα πανικού και θλίψης. Και ο κόσμος φυσικά δεν μπορεί από εκεί να έχει δημιουργικότητα, δεν μπορεί να αντλήσει λύσεις. Συνεχίζει και το πρόβλημα γίνεται μεγαλύτερο και μεγαλύτερο και μεγαλύτερο. Θα σας πω μια μικρή ιστορία και θα ήθελα λίγο να το... Μας είναι εύκολο να αγαπήσουμε αυτούς που είναι όμορφοι, ευχάριστοι στην παρέα, όμως δεν μας αρέσουν άνθρωποι που μας ξεβολεύουν ή δεν μας αφήνουν να νιώθουμε άνετα. Προτιμούμε να μένουμε μακριά από αυτούς που δεν είναι τόσο υγιείς, όμορφοι ή έξυπνοι όσο εμείς. Ευτυχώς όμως υπάρχει κάποιος που δεν θα μας φερθεί με αυτόν τον τρόπο. Και αυτός ο κάποιος, ας φροντίσουμε να είμαστε εμείς. Κάποιος που θα δίνουμε αγάπη δίχως όρους. Κύριε Γλίκα, λέμε για το διαλογισμό, αλλά εγώ θα επιμείνω, μια που η εκπομπή μας αφορά την υγεία μας. Τι γίνεται από την εμπειρία σας? Άνθρωποι που διαλογίζονται, δηλαδή που καταφέρνουν στην καθημερινότητά τους, εκεί που λένε οι γιατροί, κάντε μια ώρα περπάτημα, μισή ώρα έτσι jogging, διατρέφεστε σωστά, να διαχειριζόσαστε το άγχος σας με όμορφες ασχολίες, θέατρο, κινηματογράφο, χορό κτλ. Εμείς λέμε βάλτε στη ζωή σας και λίγο διαλογισμό, λίγα λεπτά της ημέρας, όπου και αν είστε, στο γραφείο σας, στο σπίτι σας, στο δρόμο, στην τράπεζα, καθώς περιμένετε στην ουρά ή στην εφορία. Θα μου πείτε πόσο εύκολο είναι. Μα είμαστε γεννημένοι όχι για τα πολύ πολύ εύκολα, έτσι κι αλλιώς. Έτσι δεν είναι? Ο υπερβατικός διαλογισμός είναι κάτι πάρα πολύ εύκολο να ασκηθεί και πάρα πολύ απλό. Και ασκείται καθημερινά 20 λεπτά το πρωί και 20 λεπτά το απόγευμα στο σπίτι. Ιδανικό βέβαια είναι αυτό. Ναι, στο σπίτι του. Αλλά επειδή η μόνη ικανή και αναγκαία συνθήκη για να το κάνει κάποιος είναι να μπορεί να σκέφτεται, έχουμε την εμπειρία ότι μπορεί να σκέφτεται κάποιος και σε μια πολυθόρυβη αγορά. Άρα μπορεί να το κάνει το διαλογισμό του και στο γραφείο του και στο λεωφορείο όταν χρειάζεται βέβαια, και ως αεροπλάνο όταν ταξιδεύει, μπορεί να το κάνει παντού. Και αυτά τα 20 λεπτά είναι αρκετά για να δώσουν στη φυσιολογία τόση μεγάλη ξεκούραση, 3 φορές περισσότερη από ό,τι στον ύπνο. Και αυτή η ξεκούραση είναι που κάνει τη φυσιολογία φυσικά να αποβάλει το στρες και τις εντάσεις.
αυτές που συσσωρεύει κάθε μέρα και που δεν έχει τρόπο να τις διαλύσει, και τις συσσωρεύει από μικρό παιδί, χρόνια ολόκληρα συσσωρεύονται αυτές οι εντάσεις. Μια ασθένεια δεν εμφανίζεται ξαφνικά όπως κάποιοι νομίζουν, μπορεί να χρειαστεί και 10 και 15 χρόνια για να γίνει αυτό. Η πραγματική ομορφιά και το μεγαλείο της δύναμης του ανθρώπου, να ξέρετε ότι μυρίζει υδρότα, κομμένες ανάσες, αναψοκοκκινισμένα πρόσωπα και ανακατωμένα μαλλιά. Εκεί βρίσκεται η πραγματική ομορφιά της νίκης και της προσπάθειας. Γιατί η ομορφιά και η χαρά της ζωής, τις περισσότερες φορές, είναι κρυμμένες μέσα σε πακέτα φτηνού περιτυλίγματος. Δεν έχουμε παρά να τα ανοίξουμε και να δούμε τι βρίσκεται μέσα τους. Οι ερωτήσεις σας είναι πάρα πολλές και χαίρομαι ιδιαίτερα. Ειλικρινά πιστεύω ότι αν ο καθένας μας μπορούσε λιγάκι να κοιτάξει πιο βαθιά μέσα του, και νομίζω ότι είναι μια ευκαιρία αυτή η εποχή που ζούμε. Δέστε το έτσι, σας παρακαλώ πολύ. Θα δείτε πόσα πράγματα μπορούν κάθε μέρα να γίνουν αλλιώτικα. Να πλημμυρίσουμε από αγάπη και από δράση, φυσικά, εννοείται. Δεν μένουμε με τα χέρια σταυρωμένα ποτέ. Και βέβαια αυτό που είπε και ο κύριος Γλίκας, ότι όταν εμείς οι ίδιοι νιώθουμε πιο ισορροπημένοι, πιο ήρεμοι, μπορούμε να βοηθήσουμε και τους άλλους γύρω μας. Τι πιο σπουδαίο, τι πιο σημαντικό, τι πιο γεμάτο, τι πιο κεφάτο. Έτσι. Κύριε Γλίκα, δεν είναι θρησκεία ο διαλογισμός, φυσικά. Όχι, δεν είναι θρησκεία. Για κάποιους που ίσως έχουν παρεξηγήσει κάποια πράγματα. Ναι. Δεν είναι θρησκεία και αυτό το δείχνει η επιστημονική έρευνα, αλλά θα σου πω είναι κάτι. μέθοδος, είναι τεχνική. Ναι, ακριβώς. Είναι ανακάλυψη του εαυτού μας. Ακριβώς. Κάποιος κάθεται άνετα, αναπαυτικά, κλείνει τα μάτια και χρησιμοποιεί και επαναλαμβάνει έναν ήχο. Αυτός ο ήχος είναι που τον οδηγεί βαθύτερα να έχει επαφή με τον εαυτό του, τον πραγματικό του εαυτό, τον κοσμικό του εαυτό. Και αυτή είναι μια μοναδική εμπειρία. Δεν μπορεί κάποιος να την έχει με κάποια άλλη μορφή. Και ποια είναι αυτή η εμπειρία? Μακαριότητα. Η μακαριότητα, η ευδαιμονία δεν μπορεί να την έχει ο άνθρωπος με άλλο τρόπο εκτός από το διαλογισμό. Μπορεί κατά τη διάρκεια της ζωής του να έχει την εμπειρία κάποιες σταγόνες αυτού του ωκεανού, αλλά ποτέ δεν έχει το σύνολο. Και ξέρετε, στην Αμερική ο υπερβατικός διαλογισμός χρηματοδοτείται με $21 εκατομμύρια για τα ωφέλη που έχει στην υπέρταση και στις καρδιοπάθειες. Και σύμφωνα με το Σύνταγμα της Αμερικής, επειδή υπάρχει ανεξιθρησκεία, δεν επιτρέπεται να χρηματοδοτούνται θρησκευτικές οργανώσεις. Εκτός βέβαια από αυτό, εμείς που κάνουμε διαλογισμό και αυτοί που κάνουν διαλογισμό γνωρίζουν πάρα πολύ καλά ότι δεν είναι θρησκεία. Γιατί άλλωστε ένας είναι ο Θεός, δημιούργημά του είμαστε όλοι άνθρωποι από το ένα άκρο της γης μέχρι το άλλο, και υπάρχει μέσα μας. Αυτόν πάμε να αναστήσουμε, με αυτόν πάμε να είμαστε σε άμεση επαφή, ταυτόσιμη επαφή, για να μπορούμε ακριβώς να αποδίδουμε αυτό που λέει και η Ορθοδοξία μας. Αγαπάτε αλλήλους ως εαυτόν. Βέβαια. Ο εαυτός, τι είναι ακριβώς ο εαυτός? Για να σας φέρω μια αναλογία. Υπάρχει ο ωκεανός. Ο ωκεανός είναι σε σιγή, είναι μία, και εκδηλώνεται σε κύματα. Ο ίδιος ο ωκεανός. Τα κύματα αυτά που είναι η δραστηριότητα και ο καθένας από εμάς, όταν εκδηλωθούν, χάνουν πλέον τη μνήμη ότι είναι ο ίδιος ο ωκεανός. Και έτσι μπορεί το ένα το κύμα να νομίζει ότι είναι διαφορετικό από το άλλο και διάφορες οπτικές γωνίες, το να βλέπει την πραγματικότητα. Αλλά όταν έρθει πάλι αυτή η νηνεμία, αντιλαμβάνονται ότι είμαστε ο ωκεανός. Και άμα θέλει κάποιος να μάθει τα πάντα για τον ωκεανό, που εκεί υπάρχει όλη
η γνώση. Εκεί δεν υπάρχει αρρώστια. Εκεί δεν υπάρχει χώρος, δεν υπάρχει χρόνος. Αρκεί να μελετήσει τον εαυτό του. Και μία από τις ιδιότητες αυτού του ωκεανού, όπως σας είπα, είναι ευδαιμονία. Από εκεί μπορούμε να αντλήσουμε, να το εξασκήσουμε, σιγά σιγά να αφουντώσει και να αρχίσει να μας πλημμυρίζει. Και όταν αρχίζει να μας πλημμυρίζει, δονούμαστε από αυτή την ευτυχία και αρχίζουν και τη λαμβάνουν όλοι γύρω μας. Δεν κάνουμε εμείς επιλογή, δεν λέμε σε αυτόν ή σε αυτόν, όλοι το δέχονται χωρίς όρους. Η καρδιά μας ελευθερώνεται, νιώθουμε πιο ενάλαφροι και πιο δημιουργικοί και με περισσότερη αγάπη, περισσότερη συμπόνια. Γιατί αυτό που λείπει από τους ανθρώπους είναι η συμπόνια. Και όταν υπάρχει συμπόνια και όταν υπάρχει προσφορά προς τους άλλους, τότε τα αποτελέσματα πολλαπλασιάζονται. Γιατί έρχεται η φύση ίδια να μας επιβραβεύσει από αυτό, για αυτό που κάνουμε. Είναι αυτό που λέμε, ότι ό,τι δίνουμε, έτσι κάποια στιγμή μας επιστρέφεται με κάποιον τρόπο. Και όταν δίνουμε κάτι καλό, σίγουρα όλοι μας το έχουμε νιώσει. Γιατί θέλω να πιστεύω ότι όλοι μας λίγος πολύ, κάποιες φορές στη ζωή μας, με συνειδητότητα έχουμε κάνει το καλό, γιατί θέλουμε να το κάνουμε. Και νομίζω ότι αν κάθε μέρα που ξυπνάμε και όταν περνάει αυτή η μέρα και έρχεται η ώρα να πάμε για ύπνο, αν είχαμε βάλει στο μυαλό μας από το πρωί κάτι καλό να κάνουμε σήμερα, έτσι όπως το θέλουμε, αυτό που θέλουμε, θα νιώθουμε πολύ καλύτερα. Κύριε Γλυκά, είσαστε και πατέρας ενός μικρού παιδιού, πόσο χρονών? Είναι 7 ετών. 7 ετών, πώς τον λένε? Τσέταν. Έχει δύο γονείς που νομίζω και η γυναίκα σας ασχολείται με τον υπερβατικό διαλογισμό. Είναι και αυτή η δασκάλα. Είναι και αυτή η δασκάλα. Ναι. Ένα ζευγάρι λοιπόν εξαιρετικό και ένα παιδάκι το οποίο και αυτό διαλογίζεται 7 χρονών. Ναι, διαλογίζεται από 4 ετών. Χρησιμοποιεί και αυτό έναν ήχο όπως χρησιμοποιούν και οι μεγάλοι, βέβαια με ανοιχτά τα μάτια, και το κάνει 5 λεπτά το πρωί και 5 λεπτά το απόγευμα. Και αυτό είναι σημαντικό μέχρι την ηλικία των 10 ετών που μαθαίνει κάποιος τον κανονικό διαλογισμό, που κάθεται με τα μάτια κλειστά, γιατί βοηθάει στην ανάπτυξη του εγκεφάλου. Και ξέρετε ότι τα παιδιά στην εποχή μας δέχονται πάρα πολύ μεγάλη αρνητική επίδραση από αυτό το στρες. Θα δείτε ότι όλοι οι γονείς παραπονιόνται για τα παιδιά τους, για υπερκινητικότητα, ότι τα πάνε για λογοθεραπεία. Παχυσαρκία, ναι, παχυσαρκία, εθισμό από τα κομπιούτερ. Ναι. Από τι οφείλεται αυτό? Από το στρες. Γιατί το στρες είναι επιδημικό. Ξέρετε, υπάρχει ένας Ελληνοαμερικανός επιστήμονας, ο Χριστάκης, στο Χάρβαρντ έκανε μια έρευνα 20 χρόνια ολόκληρα, σε ένα πάρα πολύ μεγάλο δείγμα, 25.000 άτομα. Αυτό πρέπει να το ακούσει ο κόσμος. Και τι ανακάλυψε? Ότι αν εγώ έχω ένα φίλο και αυτός ο φίλος μου έχει ένα φίλο και αυτός έχει έναν άλλο φίλο και αυτός έχει έναν άλλο φίλο και αυτός έχει παχυσαρκία, επηρεάζει να έχουμε παχυσαρκία και εμείς. Δηλαδή βλέπετε πως τα πράγματα είναι συνδεδεμένα μεταξύ τους, συνδεόμαστε ο ένας με τον άλλον. Και όταν υπάρχει αυτή η στιγμή στην Ελλάδα, αυτή η θλίψη, αυτή η ανασφάλεια μεταδίδεται σε όλους και όλοι κάτω από αυτή την επίδραση λειτουργούν κάτω από την πίεση και κάτω από το στρες. Γιατί ποιο είναι το πρόβλημα της Ελλάδος? Τι δεν έχει η Ελλάδα? Δημιουργικότητα. Γιατί όταν έχουμε δημιουργικότητα έχουμε επιχειρηματικότητα, έχουμε καινούργιες ιδέες, οι καινούργιες ιδέες δημιουργούν καινούργιες επιχειρήσεις και δημιουργούν υπαλλήλους και υπάρχει εξαγωγές, υπάρχουν οικονομία, έτσι αναπτύσσεται. Υπάρχει τώρα δημιουργικότητα στην Ελλάδα? Όχι, δεν υπάρχει. Εγώ αναρωτιέμαι αν υπάρχει υγεία καταρχήν.
Τώρα μου ήρθε στο μυαλό μου, κύριε Γλύκα, μια γνωριμία που έκανα εχθές με έναν κύριο 92 ετών. Μια ζωή φούρναρης. Και μου έκανε εντύπωση, γιατί μου είπε μια φράση μέσα στα πολλά έτσι που μου διηγήθηκε όταν ξεκίνησε τη δουλειά του, με το φούρνο του, το αλεύρι που έψαχνε να βρει το καλύτερο, το στάρι να το αλέσει, το λάδι να το βάλει μες στο ψωμί. Τελικά, καθώς τελείωνε την αφήγησή του, έτσι καθώς μιλούσαμε, μου λέει: κυρία Τελιδάκη, αυτό που όλοι μας έχουμε ξεχάσει είναι αυτό που βρίσκεται στη φύση και σε μας. Τι είναι? Η αρμονία. Σώματος και παρουσιάζει και κάποια άρρωστα. Saudades, minha terra, San Inclau. Και καθώς φτάνουμε σιγά σιγά στο τέλος της εκπομπής μας, με τον τίτλο «Πάρτε την υγεία στα χέρια σας». Η υγεία είναι στα χέρια μας. Σήμερα στη ρύθμιση του ήχου μας ήταν ο Δημήτρης Παναγιωτίδης. Άκουσε και αυτός με πολύ ενδιαφέρον κάτι που δεν ήξερε για τον υπερβατικό διαλογισμό. Και είχαμε κοντά μας τον κύριο Δημήτρη Γλύκα. Όπως σας είπα στην αρχή, έχει πάρει ντοκτορά στις πολιτικές επιστήμες, αλλά δάσκαλος πολλά χρόνια του υπερβατικού διαλογισμού. Και να σας υπενθυμίσω ότι αν θέλετε να ξανακούσετε την εκπομπή μας, όποια εκπομπή από αυτές που έχουν προηγηθεί, εννοώ τη συγκεκριμένη, πάρτε την υγεία στα χέρια σας, μπορείτε να μπείτε στο www.iatro.gr, να πατήσετε flash και μπορείτε να ακούσετε όποια εκπομπή θέλετε. Την επόμενη εβδομάδα θα αφιερώσουμε το χρόνο μας για τις παθήσεις των ματιών μας. Δηλαδή για τα μάτια μας που είναι το παράθυρο στον κόσμο, που έχουν χιλιοτραγουδηθεί, αλλά που οι παθήσεις τους είναι πάρα πολλές, που και αυτές ακόμη προέρχονται από πολλές συνάψεις που έχουν να κάνουν με τον εγκέφαλό μας. Έτσι και ο καταράκτης και το γλαύκομα και ο χράκυλίδα και όλες οι διαθλαστικές δυσκολίες που συναντάμε. Κύριε Γλύκα,
Θέλω να κλείσουμε την εκπομπή μας αυτή με αισιόδοξα μηνύματα και σας ακούω λοιπόν. Για όσους θέλουν βέβαια στη συνέχεια να έχουν μια περισσότερη συνομιλία μαζί σας, μπορούν να τηλεφωνήσουν στο σταθμό μας και θα την έχουν. Πείτε μας λοιπόν, τι γίνεται για το σήμερα, για το τώρα, για τις δυσκολίες που περνάμε? Θα περάσουν μια για πάντα? Πρέπει να είμαστε αισιόδοξοι και να ξέρουμε ότι ό,τι συμβαίνει είναι για καλό. Να μην βλέπουμε μόνο την επιφάνεια, πρέπει να βλέπουμε και μια άλλη οπτική γωνία βαθύτερα, και μέχρι τώρα η ιστορία δείχνει ότι ό,τι συμβαίνει είναι για καλό. Εμείς αυτό πρέπει να το αντιμετωπίσουμε με αισιοδοξία. Να μην στρέφουμε την προσοχή μας σε γεγονότα και το τι συμβαίνει γύρω μας και όλη αυτή την θλίψη που υπάρχει. Πρέπει να στραφούμε μέσα μας και, όπως έλεγα στην αρχή, να είμαστε ευτυχισμένοι. Και όταν είμαστε ευτυχισμένοι μόνο, να είμαστε όσο μπορούμε πιο ευτυχισμένοι. Και όταν είμαστε ευτυχισμένοι, αυτό θα είναι και για το καλό το δικό μας και για τον φίλον μας και για την ίδια μας την Ελλάδα. Και ήθελα να κλείσω με το εξής: πρέπει να ξέρει ο κόσμος ότι η φύση του ίδιου μας του εαυτού είναι μακαριότητα, είναι ευτυχία. Αυτή είναι η πραγματική φύση της ζωής. Και το έχω ξαναπεί και εγώ αυτό, κύριε Γλίκα, ότι πολλές φορές πολλοί άνθρωποι ή μας έχουν μάθει έτσι, αισθάνονται ενοχή γιατί θέλουν να είναι καλά, αφού ντρέπονται να το πούν ή είναι λίγο φιδωλοί σε αυτό, γιατί σου λέει άμα πω ότι είμαι καλά και ο άλλος δεν είναι δίπλα μου καλά, αυτό θα το παρεξηγήσει. Και δεν το λέω. Όχι, να το λέτε, να το φωνάζετε, να το δείχνετε, να το βιώνετε, να το νιώθετε με όποιον τρόπο σας ταιριάζει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Γλίκα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και εσάς που ήσασταν σήμερα εδώ κοντά μας. Να είστε πάντα καλά και μην ξεχνάτε, μην επιτρέπετε σε κανένα να σας αρρωστήσει. Να είστε καλά. Γεια.